Καλημέρα σε όλους και σε όλες. Πάμε να δούμε σήμερα με την Ταρό Τράπουλα τι συμβαίνει σε περίπτωση ενός χωρισμού που έχει επέλθει από μια μαύρη μαγεία και αν υπάρχει δυνατότητα επανασύνδεσης. Αυτό συμβαίνει γιατί ξαφνικά υπάρχει μια ρήξη, μια κατάσταση δηλαδή που άλλαξε απότομα ή λόγια έτσι που άφησαν αρκετά λόγια σκληρά που άφησαν και πληγές. Αυτή η απόσταση και αυτή η ρήξη δεν ήρθε από ένα μόνο γεγονός. Υπήρχε έτσι μια συσσωρευμένη και ένταση και παρεξηγήσεις και συναισθήματα που δεν εκφράστηκαν. Δηλαδή, αν θέλουμε να κρατήσουμε ένα μήνυμα, είναι ότι κάτι έπρεπε να γκρεμιστεί για να φανεί τι πραγματικά υπάρχει από κάτω. Τώρα, υπάρχει αυτή την περίοδο απομάκρυση, αλλά υπάρχει και κάποια σκέψη. Δηλαδή ένα άτομο που κρατά αποστάσεις, όχι απαραίτητα γιατί δεν ενδιαφέρεται, αλλά επειδή προσπαθεί και ο ίδιος να καταλάβει τι θέλει. Δηλαδή μπορεί να υπάρχει νοσταλγία, μπορεί να υπάρχουν κάποιες σκέψεις από το παρελθόν, να υπάρχει ανάγκη για χρόνο. Δηλαδή δεν είναι μια κατάσταση αδιαφορίας, περισσότερο μια κατάσταση εσωστρέφειας. Τώρα, τι μπορεί να μπλοκάρει μια τέτοια επανασύνδεση? Είναι ο φόβος και ο περιορισμός. Είναι ο φόβος ότι κάποιος μπορεί να φοβάται να κάνει το πρώτο βήμα, να φοβάται μια νέα απογοήτευση ή να σκέφτεται έτσι υπερβολικά, να υπεραναλύει το τι θα γίνει, πώς θα έρθουν τα πράγματα. Δηλαδή μοιάζει περισσότερο με ψυχολογική επιρροή. Δηλαδή όταν γίνει η εργασία να σταματήσει η μαύρη μαγεία και να ξεκινήσει η επανασύνδεση, εκεί θα χτιστεί η σύνδεση, θα χτιστεί η αμοιβαία έλξη και φυσικά το συναισθηματικό δέσιμο. Δηλαδή θα δημιουργηθεί ξανά ένα νήμα επικοινωνίας και θα βασιστεί αυτό ακριβώς σε κάτι το οποίο δεν έχει κλείσει εντελώς συναισθηματικά, έτσι. Δηλαδή θα υπάρξει επαναπροσέγγιση που η οποία θα έρθει μετά από μια περίοδο ηρεμίας και όχι πίεσης. Θα ξεκινήσει δηλαδή να υπάρχει μια ήπια επικοινωνία μαζί με την υπομονή, θα υπάρξει η αποφυγή έτσι κατηγοριών, αρνητικών σχολείων, αρνητικών κουβέντες αρνητικές δεν θα υπάρξουν άλλο και έτσι θα ξαναρχίσει να χτίζεται κάτι και να επιστρέφει σε παλιές καλές συναισθηματικές συνδέσμους. Άρα έχουμε ελπίδα, έχουμε θεραπεία των παλιών πληγών και έχουμε και μήνυμα που θα φέρει μια θετική ήρεμη συζήτηση, μια ευκαιρία, ένα ξεκαθάρισμα, συναισθήματα, επικοινωνία για να δημιουργηθεί ξανά ο κύκλος και να λειτουργήσει θετικά μια επανασύνδεση.